Γεια σας, ονομάζομαι Χριστίνα. Διαγνώστηκα με σκλήρυνση κατά πλάκας το 2010, καλοκαίρι. Ήταν σχετικά εύκολο να καταλάβω ότι είχα σκλήρυνση. Είχα ένα μούδιασμα στο χέρι, το οποίο όλο και προχώραγε. Άρχισα να μην μπορώ να γράφω καλά και μου μπήκε η ιδέα ότι πιθανόν να έχω σκλήρυνση κατά πλάκας μετά από ένα άρθρο που έτυχε να διαβάσω. Ήταν πολύ γρήγορη η διάγνωσή μου. Ήμουν τυχερή δηλαδή σε αυτό. Ε, Έκανα μαγνητική εγκεφάλου και αυχένα. Από εκεί και πέρα έκανα παρακέντηση. Διαγνώστηκα με σκλήρυνση κατά πλάκας. Βέβαια, ενώ το περίμενα και το ήξερα ότι είναι αυτό, όταν μου είπαν ότι τελικά αυτό είναι, δεν μπορούσα να το δεχτώ με τίποτα. Στο μυαλό μου κόλλησε ότι θα μείνω ανάπηρη σε ένα καροτσάκι, ότι δεν θα μπορέσω ποτέ να ξανασηκωθώ να περπατήσω, ότι δεν θα έχω τις δραστηριότητες που είχα μέχρι τότε και με πήρε πολύ κάτω ψυχολογικά. Περνώντας ο καιρός, γνώρισα ένα παιδί που είχε και αυτό σκλήρυνση κατά πλάκας, ο οποίος με βοήθησε αρκετά να δω ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο μαύρα όσο τα βλέπω σε σχέση με τη σκλήρυνση και ότι υπάρχει και η άλλη ζωή. Μετά από λίγο καιρό άρχισα να σκέφτομαι ότι τελικά ίσως ήταν η έναρξη για να αλλάξω τρόπο σκέψης και τρόπο ζωής και να δω τα πράγματα διαφορετικά από ό,τι τα βλέπα μέχρι τότε. Τελικά γίναμε φίλες με τη σκλήρυνση. Με έχει βοηθήσει αρκετά. Είμαι αρκετά καλά. Τώρα μετά από όλα αυτά τα χρόνια φροντίζω τον εαυτό μου περισσότερο. Δεν έχω βέβαια βασικά σοβαρά προβλήματα ακόμα. Κάποια μικρά κινητικά τα τελευταία 2 χρόνια και λίγο με την όρασή μου που με ψιλορίχνουν ορισμένες φορές, αλλά φροντίζω να σκέφτομαι θετικά ότι δεν είναι κάτι τόσο τραγικό η σκλήρυνση που θα πρέπει να τα βάψω μαύρα και να πέσω κάτω και ότι θα πρέπει να το δω με διαφορετικό τρόπο και να βοηθάω όσο μπορώ περισσότερο και άλλα άτομα που έχουν το ίδιο με μένα και τους είναι δύσκολο να το δεχτούν. Γιατί όσο και να είναι σε τρομάζει λίγο. Αλλά στην ουσία μάλλον πρέπει να το δούμε σαν καμπανάκι που έρχεται και μας χτυπάει για να αλλάξουμε κάποια πράγματα στη ζωή μας και να δούμε τα πράγματα διαφορετικά. Επομένως, λοιπόν, σήμερα θα έλεγα σε κάποιον που θα διαγνωστεί με σκλήρυνση ή το ψάχνει ότι μπορεί να έχει σκλήρυνση, ότι δεν υπάρχει λόγος να φοβάται, ούτε να το παίρνει στραβά. Θα πρέπει να το δει ότι τα πάντα πλέον σήμερα καταπολεμούνται και αντιμετωπίζονται, ότι υπάρχουν συλλόγοι οι οποίοι βοηθούν και με ψυχολογική στήριξη, αλλά και με οποιοδήποτε άλλο κομμάτι που μπορεί να βοηθηθεί ένα άτομο με σκλήρυνση κατά πλάκας και καλό θα ήταν να είμαστε κοντά σε αυτούς τους συλλόγους για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας καλύτερα, αλλά και άλλα άτομα.